طوبى للأم التي ولدتك وأرضعتك. بل طوبى للذين يسمعون كلام الله ويطيعونه. علمنا كيف نصلي كما علم يوحنا تلاميذه. متى صليتم قولوا أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطنا اليوم، واغفر لنا خطايانا كما نغفر لمن يذنب إلينا، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير. في الكتاب المقدس يعلن الله أن المسيح سيأتي ليكون مخلص هذا العالم، وحياة يسوع تقدم لنا الدلائل على أنه كان حقاً من تحدث عنه الأنبياء. فإشعياء تنبأ بأن العذراء ستحبل وستلد ابناً، وبعد قرون كانت ولادة يسوع تحقيقاً لهذه النبوة. أعلن الكتاب المقدس أيضاً أن القدوس المولود من العذراء سيدعى ابن الله، وهكذا كان يسوع ابناً لله، ليس من منظور جسدي طبيعي، بل من ناحية روحية. ونحن نرى هذا واضحاً في الكيفية التي عاش بها يسوع حياته، إذ شفى المرضى وغفر خطاياهم وردهم إلى الله، واعداً إياهم بنصيب في ملكوت السماوات، ثم قدم نفسه ذبيحة للتكفير عن خطاياهم، وقام ثانية قاهراً الموت. قال يسوع عن حياته: ليس أحد يأخذها مني، بل أنا أضعها من ذاتي. لم تتمم حياة يسوع نبوات الأنبياء فقط، لكنها أكدت أيضاً حق كلمة الله المقدسة. فقد قال الأنبياء قبلاً: إلى الأبد يا رب كلمتك مثبتة في السماوات. ويسوع نفسه قال: السماء والأرض تزولان، لكن كلامي لا يزول. جاء يسوع ليمنحنا ملء الحياة، لكن الإنسان عصى الله في جنة عدن، مختاراً أن يحيا كما يريد، وبهذا انفصل الإنسان عن خالقه. يعلن لنا الكتاب المقدس أننا جميعاً أخطأنا، ويعلن أن عقاب الخطية هو الموت، أي موتاً روحياً بابتعاد أبدي عن الله. لكن كما قدم الله لإبراهيم ذبيحة كبش عوضاً عن ابنه، هكذا أرسل الله يسوع المسيح ليموت بدلاً عنا. وهكذا أصلحت حياة يسوع وموته وقيامته العلاقة بين الله ومن يؤمنون به. وأولئك من يتبعون يسوع لا ينالون فقط غفران الخطايا، لكنهم قد نجوا أيضاً من دينونة الله الأبدية، ضامنين لهم مكاناً في الفردوس مع الله إلى الأبد. يقدم لك يسوع اليوم حياة جديدة وخلاصاً من سلطان الخطية، وهذا لا يعني اتباع دين جديد، لكنه إيمان بعمل يسوع الذي قال: ها أنا واقف على الباب وأقرع، إن سمع أحد صوتي وفتح الباب أدخل إليه. وهذا يعني أيضاً اللجوء إلى الله، واثقاً أن يسوع سيدخل حياتك غافراً خطاياك ومغيراً إياك إلى الإنسان الذي يريده. ولا يكفيك أن توافق فقط على ما تسمع الآن أو أن تختبر شعوراً عاطفياً، فنحن نقبل نعمة يسوع بالإيمان تعبيراً عن إرادتنا هذه. وحين تكون على استعداد لاتباع يسوع المسيح، فيمكنك عندها أن تخاطبه شخصياً من خلال صلاة بسيطة. قد ترغب الآن بأن تسلم حياتك لله. إن رغبت بهذا، فيمكنك أن تصلي هذه الصلاة بصمت في قلبك.
أيها الرب يسوع، أنا أحتاج إليك. أشكرك لأنك مت على الصليب لأجل خطاياي. أعترف الآن بخطاياي وأتوب عنها. أنا أفتح الآن باب قلبي وأقبلك مخلصاً ورباً. أشكرك لأنك غفرت لي خطاياي ومنحتني حياة أبدية. اجعلني ذلك الإنسان الذي تريدني أن أكونه. بينما أصبح واحداً من أتباعك. آمين. قال يسوع عمن يؤمنون به: خرافي تسمع صوتي وأنا أعرفها فتتبعني. لتختبر حياة البركة التي وعدك بها يسوع، عليك أن تتحدث إليه في كل يوم بالصلاة وأن تقرأ كلمته. أخبر عما صنعه في حياتك والتقي بآخرين ممن أحبوه وتبعوه، وتذكر وعده الرائع: دفع إلي كل سلطان في السماء وعلى الأرض، وها أنا معكم كل الأيام إلى انقضاء الدهر. Μακάρια η μητέρα που σε γέννησε και σε θύλασε. Μακάρι είναι μάλλον αυτοί που ακούν το λόγο του Θεού και τον υπακούν. Δίδαξέ μας να προσευχόμαστε, όπως και ο Ιωάννης δίδαξε τους μαθητές του. Όταν προσεύχεστε να λέτε: «Πάτερ ημών εν της ουρανής, ας αγιαστεί το όνομά σου. Ας έρθει η βασιλεία σου. Ας γίνει το θέλημά σου όπως στον ουρανό και πάνω στη γη. Δίνε μας το καθημερινό μας ψωμί και συγχώρεσέ μας τις αμαρτίες μας, επειδή και εμείς συγχωρούμε όσους αμαρτάνουν σε μας. Και μη μας φέρει σε πειρασμό, αλλά ελευθέρωσέ μας από τον πονηρό». Από πολύ παλιά οι προφήτες έγραψαν στις γραφές ότι ο Θεός θα έστελνε τον Μεσσία για να σώσει τους αμαρτωλούς και να τους συμφιλιώσει με το Θεό. Η ζωή του Ιησού δείχνει ότι αυτός είναι πραγματικά ο Σωτήρας. Ένας προφήτης, ο Ισαΐας, έγραψε: «Μια παρθένος θα συλλάβει και θα γεννήσει Υιό», και έτσι έγινε. Ο Θεός με τη δύναμή Του έκανε τη Μαριά, ενώ ήταν ακόμη παρθένος, να μείνει έγκυος, και αυτή γέννησε τον Ιησού. Όπως είχε γραφτεί στις γραφές, το θαύμα της γέννησής του ήταν το σημάδι του Θεού, ότι αυτό το παιδί ήταν ο Μεσσίας, εκείνος που ο Θεός τον αποκαλεί Υιό του. Όταν οι άνθρωποι έβλεπαν τον Ιησού, έβλεπαν τη φύση και τη δύναμη του Θεού. Θεράπευε ανθρώπους και συγχωρούσε τις αμαρτίες τους και τους υποσχόταν ένα τόπο στο αιώνιο βασίλειό του. Ο Ιησούς θυσίασε τη ζωή του και υπέμεινε την τιμωρία για χάρη όλων των ανθρώπων. Μετά ξαναγύρισε στη ζωή, αποδεικνύοντας ότι η δύναμή του είναι μεγαλύτερη από τη δύναμη του θανάτου. Ο Ιησούς, ο Μεσσίας, είπε: «Έχω τη δύναμη να δώσω τη ζωή μου και τη δύναμη να την πάρω πάλι». Στη ζωή του Ιησού εκπληρώθηκαν όσα έγραψαν οι προφήτες και επιβεβαιώθηκε ότι ο Άγιος Λόγος του Θεού είναι αλάθητος και αιώνιος, όπως είπαν οι προφήτες ότι είναι. Ο Ιησούς ακόμα είπε: «Τα λόγια μου δεν θα πάψουν ποτέ να υπάρχουν». Ο Ιησούς ήρθε για να μας δώσει ζωή σε όλη της την πληρότητα, όπως ήταν τότε που ο Θεός δημιούργησε τον πρώτο άνδρα και την πρώτη γυναίκα.
αλλά εκείνοι δεν εμπιστεύτηκαν το Θεό και δεν υπάκουσαν στην εντολή Του. Στις γραφές είναι γραμμένο ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν αμαρτήσει και το αποτέλεσμα της αμαρτίας είναι ο θάνατος. Οι άνθρωποι που αμάρτησαν δεν μπορούν να ζουν έχοντας σχέση με το Θεό. Όμως όπως ο Θεός προμήθευσε ένα κριάρι να πεθάνει στη θέση του γιου του Αβραάμ, έτσι έστειλε και τον Ιησού να πεθάνει στη θέση των απογόνων του Αδάμ. Το έκανε αυτό ώστε όσοι πιστεύουν και εμπιστεύονται τον Ιησού Χριστό να μπορούν να έρθουν στην παρουσία του Θεού. Γι' αυτό όσοι ακολουθούν τον Ιησού θα διαφύγουν την τιμωρία της κόλασης και θα ζήσουν με το Θεό αιώνια. Όταν αναστήθηκε από τους νεκρούς ο Ιησούς, είπε στους μαθητές του: «Οι άνθρωποι θα διακηρύξουν στο όνομά μου σε όλα τα έθνη ότι ο Θεός συγχωρεί τις αμαρτίες όσων μετανοούν και στρέφονται σε Αυτόν». Είπε ακόμη ότι θα στείλει το Άγιο Πνεύμα του Θεού να μείνει με τους πιστούς του, να τους δείχνει την αλήθεια και να τους ενδυναμώνει να ακολουθούν το δρόμο του Θεού. Όταν μία αμαρτωλή γυναίκα μετανόησε και άρχισε να ακολουθεί τον Ιησού, της είπε: «Σου συγχωρούνται οι αμαρτίες σου, η πίστη σου σε μένα σέσωσε». Κάθε άνθρωπος μπορεί να σωθεί με τη χάρη του Θεού μέσω της πίστης στον Χριστό. Ο Ιησούς έχει την εξουσία να συγχωρεί αμαρτίες. Αυτοί που αποφασίζουν να ακολουθήσουν τον Ιησού μπορούν να ξεκινήσουν τη σχέση τους μαζί Του λέγοντας λόγια σαν αυτά για να εκφράσουν την πίστη τους. «Θεέ, είσαι Άγιος και δοξασμένος. Σε ευχαριστώ που μ' αγαπάς. Λυπάμαι που δεν υπάκουσα στις εντολές Σου και αμάρτησα εναντίον Σου. Σε ευχαριστώ διότι έστειλες τον Ιησού να πεθάνει στο Σταυρό στη δική μου θέση και διότι αναστήθηκε από το θάνατο. Σε ευχαριστώ για το ότι εκείνος υπέμεινε την τιμωρία για τις αμαρτίες που εγώ έκανα. Θέλω να ακολουθήσω το δρόμο σου και δέχομαι τον Ιησού ως σωτήρα και Κύριό μου. Σε ευχαριστώ διότι με έχεις συγχωρήσει για τις αμαρτίες μου και άνοιξες το δρόμο για μένα να έρθω και να είμαι μαζί σου για πάντα στη Βασιλεία σου. Σου ζητώ να μου δώσεις το Άγιο Πνεύμα σου για να είναι μαζί μου και να μου δείχνει το δρόμο σου. Ας μου δίνει δύναμη να σε αγαπώ με όλη μου την καρδιά και να ζω μια ζωή που σε ευαρεστεί. Και ας σε δοξάζουν οι άνθρωποι παντού σε αυτόν τον κόσμο. Αμήν». Ο Ιησούς είπε για αυτούς που τον ακολουθούν: «Τα πρόβατά μου ακούν τη φωνή μου, τα γνωρίζω και εκείνα με ακολουθούν». Οι πιστοί του Ιησού συναθρίζονται μαζί, μιλούν μαζί του καθημερινά, μελετούν τα λόγια του στις γραφές. Θέλουν να ακολουθούν το παράδειγμά του και μιλάνε σε άλλους για αυτόν. Ο Ιησούς τους οδηγεί και τους ενδυναμώνει με τη δύναμη του Πνεύματος του Θεού που ζει μέσα στις καρδιές τους. «Δεν ξεχνούν τι είπε ο Χριστός πριν αναληφθεί με νεφέλη προς το θρόνο του στον ουρανό. Ο Θεός μου έχει δώσει κάθε εξουσία στον ουρανό και στη γη. Σας βεβαιώνω ότι εγώ είμαι μαζί σας πάντοτε, μέχρι το τέλος του κόσμου».